την νοσηλεία ντοκετό. Στον ντοκετό. Για τον ντοκετό. Ναι. Λοιπόν, έχει ζητήσει να παρέμβει ο κύριος Σαλμάς, ο αναπληρωτής Υπουργός Υγείας. Φαντάζομαι κάποιες διευκρινήσεις. Ναι, γιατί έχει κάνει διευκρινήσεις σήμερα ο κύριος Σαλμάς. Ερώτημα του κύριου Παπαδημητρίου, πάνε όλες οι γυναίκες στο δημόσιο, το δημόσιο μπορεί να αντέξει αυτόν τον αριθμό? Δηλαδή τα δύο μευτήρια που υπάρχουν στη δημόσια στην Αθήνα μπορούν να αντέξουν το βάρος των ντοκετών? Ναι. Όταν θα σκεφτόμαστε έτσι, νομίζω ότι πρέπει να βάζουμε στο μυαλό μας και κάτι άλλο. Και αν πάνε όλες οι κυρίες να γεννήσουν σε μια δημόσια κλινική, οι εργαζόμενοι, γιατροί, νοσηλευτικό προσωπικό και όλοι οι υπόλοιποι, στις ιδιωτικές κλινικές που θα μείνουν άνεργοι, γιατί έτσι χτίσαμε αυτό το σύστημα, θα έχουν κάτι, θα έχουμε κάτι, θα υπάρχει κάτι? Κύριε Σαλμά, καλησπέρα. Καλησπέρα σας. Ζητήσατε να παρέμβετε, με χαρά σας ακούμε και παρακαλώ. Ήθελα να κάνω μια έτσι παρέμβαση για να διευκρινίσω μερικά πράγματα. Σας ακούμε. Δεν γίνεται καμία περικοπή στις παροχές υγείας. Καμία. Χθες παρουσίασα στους συντάκτες υγείας τα αποτελέσματα από τους πρώτους μήνες των πολιτικών αποφάσεων που πήραμε εδώ και αρκετούς μήνες. Απλά μερικοί δημοσιογράφοι δεν κατάλαβαν και μετέδωσαν ότι θα κάνουμε περικοπές. Αυτό είναι λάθος. Καμία παροχή δεν κόβεται, είσαι ασφαλισμένος. Η εξοικονόμηση που προήλθε επειδή η μαγνητική τομογραφία, για παράδειγμα, πληρώνονταν από τα ασφαλιστικά ταμεία για πολλά χρόνια 236 ευρώ και τώρα η ΕΟΠΗ την αποζημιώνει στους παρόχους υγείας 135-150, όχι στους ασθενείς. Άρα αυτό το 1,1 δισεκατομμύριο. Χάνουν κέρδος οι πάροχοι υγείας. Κατά τον ίδιο τρόπο λοιπόν πήραμε μία σειρά μέτρων όπου διόρθωνε όπου υπήρχε σπατάλη. Για τα γυαλιά που είπατε για παράδειγμα, τα ασφαλιστικά ταμεία τα προηγούμενα χρόνια δαπανούσαν, σε καλές εποχές για τη χώρα, δαπανούσαν μέχρι 25 εκατομμύρια για γυαλιά, για οπτικά. Ξαφνικά το 2012, επειδή ο κανονισμός παροχών που έγινε για πρώτη φορά στον ΕΟΠΗ δεν μπορούσε να λειτουργήσει με βάση μηδενικό έλλειμμα, έφτασε 72 εκατομμύρια. Για το επίδομα του κετού που πρέπει να το διορθώσω. Ναι, να ρωτήσω κύριε Σαλμά. Και με τα γυαλιά τώρα τι γίνεται? Τι... Κετού, γιατί να μας το πείτε λίγο πιο απλά για να το καταλάβουμε. Απλά. Το 2011. Όχι, αφήστε το 11. Ας έρθουμε στο 13 που είναι σήμερα. Τι ερώτημα θα πάρει να πάει στο 12 τόσο πολύ? Το ερώτημα είναι απλό. Και θα είναι ευκαιρία να κλείσουμε και ένα ραντεβού να κάνουμε μια αναλυτική συζήτηση για όλα αυτά. Και με δική μας χαρά και τιμή. Θέλω όμως να σας ρωτήσω τώρα. Γυαλιά που σήμερα κάποιος ασφαλισμένος έχει ένα συγκεκριμένο καθεστώς που τα αγοράζει, θα συνεχίσει με το ίδιο ή αλλάζει κάτι? Όπως δεν αλλάζει σήμερα τίποτα. Ό,τι αποφάσεις πάρθηκαν τον περασμένο Οκτώβριο. Σας ρωτάω σε σχέση με το ταμείο. Δηλαδή, μπορεί ο ασφαλισμένος θεωρητικά να μην έχει να αντιμετωπίσει μια καινούργια κατάσταση, αλλά αν το ταμείο δεν του εγκρίνει, ας πούμε, τα γυαλιά που σπάσανε? Όχι, τα εγκρίνει όπως θα ενέκρινε το 2011, το 2010, όλα τα χρόνια. Σας ξαναλέω, στον πρώτο κανονισμό του ΕΟΠΗ υπήρξαν στρεβλώσεις. Δηλαδή, προβλέθηκαν δαπάνες και παροχές χωρίς να προβλεφθούν ποιος θα τις πληρώσει. Να αποκαταστήσω μόνο αυτό για το επίδομα του κετού, για να μην ανησυχούν οι έγκυες γυναίκες. Μέχρι το 2011 και το 2011 που δεν υπήρχε ΕΟΠΗ, τα ασφαλιστικά ταμεία δεν είχαν συμβάσεις με τα ιδιωτικά μευτήρια. Καμία σύμβαση. Ναι. Και έδιναν 900 ευρώ στις γυναίκες για να πάνε να γεννήσουν στα ιδιωτικά μευτήρια. Το 2012 ο ΕΟΠΗ έκανε συμβάσεις με τα μευτήρια και ανέλαβε όλη τη δαπάνη για να πάνε να γεννήσει μια γυναίκα σε όποια κλινική θέση. Ποια είναι αυτή η δαπάνη? Και σήμερα είναι λεπτό, πρέπει να τελειώσουμε. Το ολοκληρώνω. Ναι, σήμερα τι γίνεται? Την ίδια ώρα λοιπόν. Την ίδια ώρα που ανέλαβε όλη τη δαπάνη, το σύνολο της δαπάνης το 2012 και ναι. όταν γίνει φυσιολογικός ο τοκετός και αν γίνει με κεσαρική ναι. και αν έχει επιπλοκές, την ίδια ώρα έδινε και το επίδομα, ξεχάστηκε. Δίδονταν και αυτή η αποζημίωση 900 ευρώ για να πάει να γεννήσει. Αφού είχε καλύψει τα έξοδα ο ΕΟΠΗ. Άρα κόβεται αυτό το 900 ευρώ. Το παίρνουν δύο φορές. Αυτό είναι όλο. Λοιπόν, κύριε Σαλμά, σας ευχαριστώ πολύ. Να ρωτήσω ένα τελευταίο για να μην υπάρχουν παρεξηγήσεις. Πάντως, ο ΕΟΠΗ, επειδή άκουσα ότι πήγα στη Βουλή σήμερα, ούτε στη Βουλή πήγα, που είπε η κυρία Τζόρτσι. Έτσι, δεν ισχύει όλο το ρεπορτάζ. Εν πάση περιπτώσει, το 2013 για τον ΕΟΠΗ, το λέω ξεκάθαρα από την εκπομπή σας, από το δελτίο σας, θα είναι πολύ καλύτερο από το 2012. Θα πληρωθούν καλύτερα οι πάροχοι, θα είναι μικρότερο το έλλειμμα. Μένει να αποδειχθεί. Θα είναι πολύ καλύτερα. Πολύ σύντομα ερωτήματα συγκεκριμένα για σύντομη απάντηση. Ένα πολύ σύντομο ερώτημα, γιατί διαβάζω και εγώ τους συναδέλφους, οπότε είναι σωστό να μην αδικούμε τους ανθρώπους. Ναι. Η εξοικονόμηση του 1,1 δις έχει γίνει λοιπόν ή θα γίνει, ακριβώς, κύριε Σαλμά? Ακριβώς. Είναι η απόδοση, είναι η εκτίμηση της μείωσης της σπατάλης για το 2013
με βάση τους δύο πρώτους μήνες, Δεκέμβριο και Ιανουάριο, όπου εφαρμόστηκαν τα μέτρα. Δηλαδή, όπως θα δείτε, χωρίς να κόβονται οι μαθητικές. Κύριε Σαλμά, μην πούμε περισσότερα, γιατί είναι και τηλεφωνική γραμμή. Θα σας έχουμε πολύ σύντομα μέσα στην άλλη εβδομάδα να το προγραμματίσουμε εδώ για να τα συζητήσουμε όλα αναλυτικά. Θα ευχαριστήσω πολύ τον αναπληρωτή Υπουργό Υγείας.